Πάμε. Βασιλική Μπενεντάτο από το CrossFit Coast Γλυφάδα. Ναι. Για το Cyprus Throwdown 2016. Ναι. 16-3 ΑΒ. Ωραία. Ωραία. Μπάρα... 15 κιλά μπάρα. Στυλιανίδης Θοδωρής. Ναι. Ωραία. 2,5. Ναι. 10. 10 κιλά plate. Ωραία. Σύνολο 40, κατηγορία Master. Master. Για να σου δω. Εσύ μικρή φαίνεσαι, ας τα παπατζηλίκια, μήπως δεν είσαι Master. Ωραία, 2,5, 10. Δείξε το, δείξε στο ένα. Ναι. Ένα ντινιλίκι. Ωραία. Ροου. Και τα δύο ρολόγια. Σε μένα κοστά. Ναι. Περίμενα να δείξω το ροου μια στιγμή. Το μηδενίζεις κάθε φορά μόνη σου, Το μηδενίζω. Ναι, ναι. Από το μενού. Κάθε φορά που θα ανεβαίνεις θα πατάς just row, ρε. Εντάξει. Ναι. Είσαι έτοιμη. Μόλις ακούς το πάνω του το και μπαίνει, βάζω κι εγώ μέσα χρόνο. 3, 2, 1, πάμε! Go. Πας γρήγορα, έμεισε εδώ. Τώρα νιώθεις καλά. Εκεί, κράτα εκεί, ωραίες, μπράβο. Άμα νιώθεις καλά, 1050. Άμα νιώθεις καλά, 1050. Πολύ ωραία. Πάμε για λεπτό. Ανέβασε λίγο. Πάμε Βάσο. Λεπτό. Πάμε λίγο. Οκ. Πάμε για 5. Πάμε σως. Φύγε ρε από μέσα. Πάμε, 2,5. Μπράβο, ρε, αυτό είναι. Τρία λεπτά. Uma criança nos braços e solitária na floresta.
5. Εντάξει. Εντάξει, ξεκινά. Πάμε, χίλια μήνυμο. Τελειώνει, Βάσο. Ό,τι κάνουμε είναι τώρα. Πάμε. 4 και μισό. Ακόμα, πάμε. Έχεις, προλαβαίνει. Πάμε, τελειώσε. Πάτα λίγο κάτι, Βάσο, χίλια. Ένα 20 ακόμα, πολύ χρόνο. Πάμε. Μπράβο. Πάμε, ανέβασε λίγο. Πάτα λίγο πόδια. Πάμε, τελειώνει. Λεπτό, Βάσο, λεπτό. Πάμε ό,τι έχεις τώρα. Πάμε. Άλλες 5 είναι. Ωραία, Βάσο. Πάμε, Βάσο. Άλλα 40. Πάμε, Βάσο. Από μένα θα ακούσεις σε 10. 5, 2, 1, time! Overhead! Ενάμιση λεπτό. Ωραία, Βάσο. Βάσο 30 τώρα. Πάμε, ένα καλό όσα κάνεις τώρα. 20 δεύτερα. Από μένα 20. Μην πετάς, Βάσο, πάμε, 15. 10. Μην πετάξεις. 5.